Γεια σας κυρίες και κύριοι και καλώς ορίσατε στο κανάλι μου, το LTW Games. Σήμερα ξεκινάμε μια νέα σειρά στο κανάλι, είναι η πρώτη σειρά και είναι το Score Hero. Αρχικά θα ξεκινήσουμε με την πρώτη σεζόν. Πάμε να ξεκινήσουμε, λάζουμε έτσι θα καταφέρουμε. Choose your hero. Θα πάρουμε τον μισό από πάνω. Έλληνας. Ναι. Trials. Ας παίξουμε. Ωραίο αυτό. Boom. Πήραμε 2 αστέρια. Πήραμε 2 αστέρια. Έτσι ακούγεται καλύτερα νομίζω. Κοίτα ο άλλος τι μαλλί έχει. Κάνουμε πάσα με το δικό μας παίκτη. Και κάνουμε shoot με έναν άλλο. Strike. Δεν πειράζει. Εντάξει. Ωραία. Τώρα δείτε τι έκανε ο τερματοφύλακας τώρα. Μάλιστα. Εγώ ελπαρέω διορδόλων with τα λέει εδώ πέρα Μπέρλε England. Αχα. Μάλιστα. Για να δω, ωραία. Προφανώς δεν θα κάνουμε όλη την πρώτη σεζόν. Μέχρι στιγμής έχω δει ένα καλό ξεκίνημα. Ωραίο γκολ αυτό, πήρε φάλτσα. Οκ. Το πήραμε με εργασιακή. Αχα. Α, το όνομα λέει, γαμώτο. Θα βάλω το Σταμάτης, δεν με λένε Σταμάτη, με λένε Ηλία. Να ξέρετε. Να λέγα, συγγνώμη, κοιτάξτε γραφικά. Οκ, και γραφτήκαμε στο πρώτο μας κλαμπ. Συν 15 χαρτονομίσματα. Χάρτινα λεφτά τέλος πάντων. Πάμε για σέντρα. Και μας βάλαν γκολ. Λέτε να το ρισκάρω. Όχι ρε, το έχασα. Έχουμε χάσει μια ζωή. Οκ. Για κάποιο λόγο δεν μας επιτρέπει να το πάμε 2-1. What? Ναι. Κλείσουμε αυτό. Με συγχωρείτε. Ας το παραλείψουμε αυτό που εμφανίστηκε πάνω. Δεν το διάβασα καν. Και όχι ρε. Δεν χρειάζεται να χαλάσουμε χαρτονομίσματα σιγά. Ναι, και τώρα έκανα μια βλακεία. Όμως την πρόλαβα. Μπράβο ρε Σταμάτη. Τσακάλι. Τώρα χρειάζεται, εντάξει, να πω, τι να πω. Τι! Τα χαλάω τσαμπέ τώρα. Free. Καλά, δεν πειράζει. Θα αφήσουμε λίγο.
Πηδά. Πηδάει και ψηλά. Υπέροχα. Πήραμε ένα σερί, τέλος πάντων. Είχαμε τόσα λεπτά, αλλά δεν το συνέχισα. Βρέχει. Πανεύκολο αυτό. Assist your hero. Υπέροχα, αρκετά καλά πάνε. Τι έκανε τώρα? Χριστέ μου. Αυτά είναι. Ρε χαγέ μου. Τι έκανα? Βασικά καλά έκανα. Πολύ free. Για κάποιο λόγο είμαι λίγο τελειομανής και θέλω να τα έχω και καλά αλλά τέλεια, αλλά σε αυτό το παιχνίδι δεν με ενδιαφέρουν καθόλου τα χρήματα, γιατί ξέρω ότι έχουν να κάνουν με την εμφάνιση. Άντε για, άντε. Πάλι αυτό, πώς πανηγύρισε τον είδατε? Θα φτάσουμε τα 10 μάτς και μετά θα σταματήσουμε το βίντεο. Να δω πόσο ώρα καταγράφουμε. Δεν φαίνεται, τέλος πάντων. Κάνουμε και διατάσεις πριν πούμε. Why? For what? Okay. Και φτάνουμε και στο τελευταίο αγώνα. Derby. Βρισκόμαστε στις καθυστερήσεις και τον βάζει τον παίχτη μου στις συν 5 καθυστερήσεις. Ο παίκτης μου δεν βρίσκεται κάπου εδώ πέρα, άρα βουία. Και σκοράραμε. Πήραμε ένα σέρι, αλλά δεν πέρασε. Okay. Λοιπόν, αυτό ήταν το πρώτο βίντεο της σειράς Score Hero. Εύχομαι να σας άρεσε. Πάμε να δούμε εδώ πέρα τι έχει. Ναι, δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Κάτσε μας πρώτα να δούμε. Βλακίες. Ναι, δεν νοιάζεται, μια χαρά είναι ο τύπος. Το μόνο που θα χρειαστεί εδώ λοιπόν να φτιάξω είναι το νούμερο και τα παπούτσια. Γράφουν και το όνομά μου. Ωραία αυτό. Λοιπόν, τα παπούτσια θα γίνουν έτσι. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε. Και φυσικά μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe. Αυτά από μένα.
Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.